Νεοσύλλεκτοι, υψώσατε τη δέξα. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην στην πατρίδα, υπακοήνη στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήν εις τους ανωτέρους μου, να εκτελώ προφήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου τα σημαίας να μην τας εγκαταλείπω, μηδέν να αποχωρήσουμε ποτέ από αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ακριβώς επόμενο με τον άνθρωπο σας υποσχεθήκατε πίστη και αφοσίωση μέχρι εκκλησίας προς την πατρίδα μας, υπακοή στο Σύνταγμα και στους νόμους του κράτους, στους στρατιωτικούς κανονισμούς και τις διαταγές των ανωτέρων μας. Αναλάβατε την υποχρέωση να υπερασπίσετε τα εθνικά σύμβολα της πατρίδας μας στη σημαία. Ως εκπρόσωπος του Γενικού Επιτελείου Στρατού μεταφέρω καταρχήν τους θερμούς χαιρετισμούς του κ. Αρχηγού προς όλους τους παρισταμένους και ιδιαίτερα στους νεοσύλλεκτους στρατιώτες και τη διαβεβαίωση προς τους γονείς ότι κύριο μέλημα της κρατικής ηγεσίας είναι η υγεία, η ασφάλεια των στρατευμένων και η ομαλή εγκαταλείπωση στην κρατική ζωή. Νεοσύλλεκτοι οπλίτες, από 2 χρόνων οι Έλληνες νέοι εντασσόμενοι στις τάξεις του στρατεύματος έδιναν υπομορφήν όρκο την κορυφαία από την πατρίδα υπόσχεση για τη τήρηση των νόμων και της μέτρησης της κάτω την περάσπιση της. Το γεγονός της ορκομοσίας στο κέντρο Υλικού Πολέμου είναι γεγονός χαράς και για την τοπική εκκλησία και για μένα προσωπικά. Διότι δίδω την ευλογία μου στους νεοσυλλέκτους που είναι ένα επίλεκτο μέλος της πατρίδος μας, αλλά και έχω συνάντηση με στρατηγούς και λοιπούς αξιωματικούς και ανακαινίζουμε και ανανεώνουμε τις αρχές μας και τα ιδανικά μας προς την πατρίδα, προς την εκκλησία και προς την ψυχή μας και την καρδιά μας. Θέλω να συγχαρώ όλα τα παιδιά, να πω σε όλο τον κόσμο ότι μέσα στην παραζάλια αυτή και τη σύγχυση της κοινωνίας ο στρατός μας είναι μια ελπίδα και μια υπόσχεση ασφάλειας. Και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο στην σημερινή παγκοσμιοποιημένη και επαπειλουμένη Ελλάδα. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που για άλλη μια φορά παρευρίσκομαι σε ορκομοσία νοσηλέκτων στο ΚΕΙΠ. Έχω διατελέσει διοικητή στο ΚΕΙΠ, ξέρω πολύ τη σπουδαιότητα του συγκεκριμένου κέντρου εκπαιδεύσεως, είναι ένα από τα καλύτερα που διαθέτει ο ελληνικός στρατός. Και ως εκπρόσωπος του κυρίου Αρχηγού του ΓΕΣ, ήρθα να συμμετάσχω στην ορκομοσία, στη χαρά και των νοσηλέκτων αλλά και των γονιών, οι οποίοι βλέπαν τα παιδιά τους να εισέρχονται μέσα στο στράτευμα. Το μήνυμα που ακούσαμε στείλατε και στους γονείς, ποιο είναι για την ασφάλεια κυρίως των παιδιών, για την επικοινωνία με το στρατό? Οι γονείς έχουν τη δυνατότητα ανά πάσα στιγμή να επικοινωνούν με το διοικητή της μονάδος που ο γιος τους υπηρετεί για οποιοδήποτε πρόβλημα είτε αντιμετωπίζει ο γιος τους, είτε θεί εν γνώση τους από κάποια επικοινωνία με το γιο τους και για διαφόρους λόγους η διοίκηση δεν το έχει υπόψη της. Επιλαμβάνεται άμεσα προσωπικά ο διοικητής και επιλύονται όλα τα θέματα τα οποία έχουν σχέση με το προσωπικό του.